όλοι εμείς είμαστε προετοίμαστοι για να αποδεχτούμε ή να είμαστε προετοίμαστοι για τη συνάντηση αυτή με το έργο τέχνης. Και σίγουρα δεν έχουμε συνοηθεί μεταξύ μας. Ο καθένας είναι φορέας των δικών του βιωμάτων, των δικών του εμπειριών, καταγραφών, με μια διατύπωση λίγο παράξενη. Αυτό δεν το έλεγα ότι στεκόμαστε και παρατηρούμε το αριστούργημα πάνω στο σώρευμα των καταγραφών μας, οι οποίες είναι συμπεπιγμένες, πώς λέμε το συνέδριο, είναι συμπεπιγμένες με τη διαφορετικότητά μας. Είναι η διαφορετικότητά μας που φέρουμε στο οριακά, μαζί, συμπεπιγμένη, μαζί με όλες τις επιρροές, τα βιώματα, όλα αυτά, και αυτή την διαφορετικότητά μας τη φέρνουμε σε μια έκθεση ζωγραφικής, εγώ, εσείς, όλοι, καθένας μπροστά, και στεκόμαστε απέναντι από ένα έργο τέχνης. Άρα λοιπόν μας μένει σε αυτή τη συνθήκη παρατήρησης, όπου δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί το εμείς παρά μόνο συμβατικά, διότι σε αυτή τη συνθήκη επιτελούμε εξατομικευμένους σχετισμούς με το αριστούργημα που στέκεται στο κέντρο, σε μια μεταφορά, έτσι στέκεται στο κέντρο, το λέω λίγο μεταφορικά. Σχετισμούς λοιπόν ξεχωριστούς, αποκλειστικούς και ανέμικους. Καλώς ήρθατε. Να καλωσορίσω αυτούς που έρχονται σιγά σιγά. Λέω λοιπόν ότι παρότι συμπαρευρισκόμαστε, είμαστε όλοι μαζί, σε ένα φαινομενικό μου, δηλαδή σε ένα μαζί, στην πραγματικότητα τελούμε ο καθένας ξεχωριστά ένα αδιαμεσολάβητο, αμήραστο και αποκλειστικό σχετισμό με τα αριστούργημα. Να το εξηγήσω αυτό για να μην θέλω να χάσετε το νήμα, θέλω να το παρακολουθήσετε για να δείτε τι φτάνω. Λέω δηλαδή ότι καθένας που είναι τόσο διαφορετικός, με την ιδιαιτερότητά του, με τις εμπειρίες του, έρχεται και καθόμαστε εδώ καλή ώρα και βλέπουμε κάποια έργα τέχνης. Ενώ είμαστε όλοι μαζί και τα βλέπουμε, ο σχετισμός μας με το έργο τέχνης είναι απολύτως απολυτικός και διαμείβεται στο επίπεδο της ιδιαιτερότητάς μας και αυτού που βλέπουμε. Μαζί με, αλλά στην πραγματικότητα ο καθένας ξεχωριστά απέναντι στο έργο. Είναι μια σχέση που γίνεται ανάμεσα στον καθένα και στο έργο. Γι' αυτό λέμε ένα αποκλειστικό σχετισμό με το αριστούργημα. Σε αυτή λοιπόν τη συνθήκη της πληθυντικής παρέμβασης ανθρώπων, οι οποίοι σχετίζονται εξατομικευμένα όμως και ανέμετα με το αριστούργημα, συντελείται ένα εκπληκτικό συμβάν. Αυτό που σε παλιότερο βιβλίο το αποκάλεσα τη θαυμική ζεύξη, θαυμική συνένεση. Θαυμικός σημαίνει αυτός που λέει το θαύμος, έχει να κάνει με το θαυμασμό. Βέβαια, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θαυμάζουμε αυτό που βλέπουμε, πάντως ένα είδος ισχυρής επίδρασης συμβαίνει και κάτι γίνεται. Βέβαια, και αυτό δεν είναι καθόλου αυτονόητο. Γιατί ο συνήθις τρόπος σχετισμού με τα έργα είναι ο εθνικοποιητικός, να βλέπω. Δηλαδή, περνάμε από τα έργα, ας πούμε, στο Λούβρο, δηλαδή να δούμε τα έργα, γιατί πήγαμε στο Παρίσι, περνάμε, τα βλέπω γρήγορα και φεύγουμε. Έρχεται όμως ίσως κάποια στιγμή στη ζωή μας που ένα έργο μπορεί πραγματικά να μας επηρεάσει, να μας αγγίξει, ενώ το έχουμε δει 40 φορές. Και σε εκείνη τη χρονική στιγμή που είμαστε σε μια ετοιμότητα συντονισμού με αυτό που είχε στο δημιουργό στο μυαλό του, καταφέρνει το έργο να κάνει σε επηρεάσει. Και τι συμβαίνει. Εγώ του λέω αυτή η θαυμική συνένεση. Κάθε ένα λοιπόν από τα υποκείμενα ασυνεννόητα μεταξύ μας και ασυνέντητα υποκείμενα εμείς, οι αποδέκτες του έργου. Χωρίς σκοπιμότητα, αποδίδουμε αυτό που είναι στο αριστούργημα που στέκεται μπροστά μας μία μεγάλη χορήγηση. Αυτή την αναγνώριση. Αυτό το κάνει ο καθένας για τον εαυτό του. Εγώ το κάνω για μένα, εσύ το κάνεις για τον εαυτό σου. Ο καθένας ατομικά και ανεξάρτητα αποδίδει στο αριστούργημα αναγνώριση. Λοιπόν, αναγνώριση λοιπόν, η οποία μπορεί να είναι βιωμένη ως αρέσκεια, ως θάνατος, ως συγκίνηση, ενστερνισμός, προσήλωση, αλλά μπορεί να είναι και η αντίθετη, το φάσμα των αντίθετων αντιδράσεων, όπως απαρέσκεια, άρνηση και απόρριψη. Η έντονη άρνηση, η αρνητική, ας πούμε, διακίνηση, η αντίδραση, και αυτό είναι μια απάντηση προφανώς
στο έργο τέχνης που είναι απέναντί μας είναι διαρκμή. Όμως σε κάθε περίπτωση είναι αναγνώριση. Λέω λοιπόν ότι σε κάθε περίπτωση αφότου η επίδραση του έργου εισχώρησε βαθμικά και μας διακίνησε. Το φαινόμενο λοιπόν της αναγνώρισης του αριστουργήματος, που συντελείται ασυνέργητα και αυτόνομα στους πολυάριθμους αποκλειστικούς σχετισμούς ανθρώπων του αριστούργημα, παρουσιάζει μια εκπληκτική επαναληψιμότητα. Λέω επαναληψιμότητα, σεβόμενος όμως τον ιδιαίτερο και προσωπικό, ατομικό, εξατομικευμένο τρόπο με τον οποίο σχετίζεται ο καθένας μας το αριστούργημα. Αυτό το φαινόμενο των πολλών αναγνωρίσεων του έργου συμβαίνει πολλές φορές επαναλαμβάνεται. Μοιάζει να επαναλαμβάνεται. Αυτό το παρομοιάζω είναι σαν μια απότηση φόρου τιμής, που σαν να προσέρχονται στους προσκλητές και να αποθέτουν ένα ανάθημα στο αριστούργημα. Αυτό που κάνουμε και σήμερα. Αυτοί όλοι οι άνθρωποι που επισκέπτουν μια είδη ζωγραφικής, τρόποντινά αποθέτουν ένα ανάθημα, αναγνώριση στο έργο τέχνης. Αυτή λοιπόν η νοητή πομπή μυρίων προσκυνητών από όλους τους γεωγραφικούς τόπους και από όλες τις ιστορικές φάσεις του αριστουργήματος. Βλέπετε, η καθολική δύναμη του μεγάλου έργου έχει την δύναμη, συνίσταται στο να διακινεί και τους Ιαπωνέζους και τους Έλληνες και τους Σουηδούς και τους ανθρώπους της εποχής μας και τους ανθρώπους του 15ου αιώνα είναι αρχαίο έργο και ούτω καθεξής. Αυτή είναι μια καθολική, μια διαπεραστική δύναμη, μια ασύλληπτη δύναμη που έχει το έργο τέχνης. Αυτή λοιπόν, στον υπερθετικό αυτής της αναγνώρισης, τον αποκαλώ θαυμική συνένεση. Λέω λοιπόν ότι οι άνθρωποι χορηγούν αυτή την αναγνώριση στο αριστούργημα. Είναι ένα είδος χορήγησης, υπό την έννοια ότι όντως αποδίδεται κάτι. Αυτό όμως που αποδίδεται, αυτό που χορηγείται, στην πραγματικότητα είναι αυτό που το έργο προκαλεί. Η χορήγηση χορηγεί το οφειλόμενο. Ό,τι προκαλεί το έργο, του αποδίδεται. Ό,τι το αποδίδεται, του αξίζει. Ας δούμε λοιπόν αυτή την εικόνα. Το αριστούργημα στέκεται στο κέντρο, σε ένα νοητό κέντρο. Είναι μια μεταφορά. Ατενίζεται από τους παρατηρητές του που το περιστοιχίζουν. Οι παρατηρητές είναι αυτοτελεί και αδιασύνδετα μεταξύ τους υποκείμενα, ξεχωριστοί άνθρωποι δηλαδή, που δεν έχουν κάποιο σχετισμό, δεν πηγαίνουμε στην συνεννοημένη να δούμε ένα έργο. Δηλαδή, μετά ο καθένας έχει μόνο κάτι το καλεί. Προφανώς υπάρχουν κάποια κοινωνικοί λόγοι. Μπορεί να υπάρχει και κάποιο ρόλο η διαφήμιση τη τέχνη, όλο αυτό που γίνεται. Αλλά παρόλα αυτά, ο καθένας για δικούς του λόγους πηγαίνει τελικά να αντικρίσει, να συναντήσει το έργο. Καθένας λοιπόν από τους παρατηρητές του έργου σχετίζεται με το έργο εξατομικευμένα και αρνητικά. Έχει μια αρνητικότητα αυτός ο εξατομικευμένος σχετισμός με το έργο. Κάθε ένα λοιπόν από αυτούς τους παρατηρητές αποδίδει στο αριστούργημα που σας είπα αναγνώριση. Από την πλευρά του αριστουργήματος μπορούμε να το δούμε σαν ένα πολύ μικρό πρίσμα που διανέμει την όψη του ισότιμα στο πλήθος των παρατηρητών. Ιστάμενο στο επίκεντρο, διατείνει νούμερα σχετισμού προς όλες τις κατευθύνσεις, σαν να στείλεται ένα θαυμικό γαϊτανάκι. Το αριστούργημα εξακτηνώνεται διατηθέμενο στο πλήρες σε όλους τους παρατηρητές του και δύναται ανεξάρτητα να εξακτηνώνεται καταμοιραζόμενο, μα και διαμένον ακέραιο για κάθε νομέα του. Τι λέω αυτό? Ότι μεταφορά είναι ότι το έργο έχει τη δύναμη να διατίθεται σε όλους μας με επάρκεια, αν μπορώ να το πω, να διατίθεται υπερβολικά, πλεοναστικά, να καλύπτει, να τέρπει με τον τρόπο που καθένας τέρπεται από αυτό και να διαμένει εκεί ακέραιο, χωρίς να το λείπει κάτι. Δίνει δηλαδή αυτό που θα δώσει σε όλους. Να μου πείτε τι μας το έκανε. Το επισημαίνω όμως γιατί έχει σημασία παρακάτω για να δούμε ότι αυτό πώς το κάνει το έργο, δεν το κάνει μόνο του. Κάποιος έβαλε μέσα δύναμη. Έβαλε δύναμη μέσα στο έργο και αυτή τη δύναμη το έκανε να έχει αυτή την ισχύ, την επιρροή σε όλους εμάς που είμαστε από εδώ.